Να πάμε στον Μπο. Επειδή συζητήσαμε για τους... είναι ήδη ο Μιχάλης Ταβέντο μέσα. Είναι λοιπόν στην ίδια αξία την τραγουδιστική με τον Μπο. Πρώην μέλος των Going Through. Να δούμε τι λέει και εκείνος. Είναι ένας νέος άνθρωπος. Να δούμε τι άποψη έχει για το The Voice, για τα παιχνίδια αυτά. Να εκείνος θα πήγαινε στη θέση του κριτή εκεί. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η μαρτυρία του. Μίλησε στην Ανά Ηλιοπούλου. Να το δούμε αμέσως και να το σχολιάσουμε. Είμαι μακριά σου, μα η καρδιά σου είναι το δώρο μου. Είμαι μακριά σου, μα η καρδιά σου είναι το δώρο μου. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαι έτοιμη. Πρόσεξε, αν δεν μου απαντήσεις πέφτει το πόδι. Αν δεν σου απαντήσεις πέφτει το πόδι, πού κολλάει? Όχι πουθενά. Αν δεν μου απαντήσεις στις ερωτήσεις που θα σου κάνω, θα... Προσπαθείς να με δείρεις. Θα αρχίσω από το θέμα το οποίο έχει προκύψει με τον Νότι Σπακιανάκη, το οποίο έχεις γράψει τραγούδι. Του γράψει δύο τραγούδια στο παρελθόν. Πώς σου φαίνεται όλο αυτό που δεν θα φτάσω όσο σήμερα, έτσι όταν ξεκίνησε να εμφανίζεται στο μαγαζί που βγήκε και είπε κάποια πράγματα και τη Χρυσή Αυγή. Νομίζω ότι ήταν σαφώς σοκαριστικό όταν πρωτοακούστηκε πρώτο βγήκε όλο αυτό το θέμα, αλλά ενώ δεν είναι η Χρυσή Αυγή. Και πόσο με πληγώνει. Πώς σου φαίνεται το The Voice? Νομίζω ότι είναι τόσο ωραίο που ζηλεύω. Δηλαδή θα ήθελα να ήμουν να ρίξετε μια καρέκλα εκεί να γυρνάω και εγώ γύρω-γύρω. Ψάχνουμε φωνές. Λέγεται The Voice. Αλλιώς μπορεί να κάνουν του χρόνου και ένα να λέγεται The Body. Να σου πω, ποια είναι η άποψή σου όμως γενικά για αυτά τα shows, για τα παιδιά? Είμαι αρνητικός. Ούτε ο Αντώνης ο Ρέμος ήταν σε ένα reality, ούτε η Μελίνα που ήταν σε ένα reality, ούτε η Δέσποινα, ούτε ο Μιχάλης. Θεωρείς ότι είναι λίγο επικίνδυνα αυτά τα reality, αυτά τα shows? Είναι επικίνδυνα. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνα. Είναι εύκολο να χάσει όλο στο μυαλό του και λιώσει και απότομα. Μπορεί να τελειώσει μια νύχτα, ξέρεις αυτό. Ξαφνικά εκεί που όλοι τον αναζητάνε και τον ψάχνουν, να μην τον αναζητάει κανένας και να μην μπορεί να βρει κάποιον. Ξέρω πάρα πολλές περιπτώσεις που είναι παιδιά με ψυχολογικά προβλήματα, ας πούμε, από reality. Κάποιο στοίχημα μεγάλο, πως εκεί που μεγαλώσαμε έχουμε μάθει κάτι άλλο. Το λέει, ήσουν και στο Just. Ναι. Just the two of us. Θεωρείς ότι η Δούκης εμβαδίζει στον δρόμο που χάραξε η Ζέτα? Όχι. Δεν νομίζω ότι χάραξε κάποιο δρόμο για να βαδίσει κάποιος άλλος. Ήταν και η Μαρία Μπεκατόρου καλά εκεί. Και η Μαρία από εκεί εξελίχθηκε επαγγελματικά. Ναι, δεν ξεκίνησε από εκεί, αλλά από εκεί εξελίχθηκε και τη βοήθησε πάρα πολύ στο να μπει στα πρωτοκλασσά τα κανάλια και να κάνει ουσιαστικά να δείξει αυτό που κάνει. Αυτό που είναι βασικά, γιατί έτσι είναι η Μαρία. Έχεις ακούσει τι έχει πει ο Βαγγέλης Περής στην εκπομπή μας? Τι είπε? Τι είναι αυτό που το βλέπουμε και δεν μιλάει στα Kardashians? Η Μαρία Μπεκατόρου. Μιλάει, πώς δεν μιλάει? Λίγα και καλά. Εμένα μου αρέσει γιατί μου βγάζει μια θετική ενέργεια. Δηλαδή τη βλέπω και χαμογελάω. Λοιπόν, ούτε ο Ρέμος, ούτε η Βανδύ, ούτε η Ασλανίδου, ούτε και ο Μιχάλης βγήκαν από reality. Και γνωρίζω είναι εξαιρετικός καλλιτέχνης. Δουλεύει πάρα πολλά χρόνια, ξέρει πολλά πράγματα και νομίζω η άποψή του έχει ιδιαίτερη βαρύτητα. Εμένα τουλάχιστον με βρήκαν σύμφωνο τα περισσότερα από όσα είπε. Στο κομμάτι το reality, έτσι. Γιατί εγώ δεν είμαι της άποψης ότι τουλάχιστον δεν θέλω να πιστεύω ότι το Voice θα πάει στο reality και θα ακούσουμε 3-4 καλές φωνές. Τώρα θα κάνουν καριέρα ή όχι. Κοίτα, και μόνο ότι θα διώξουν από τους 16 που έχει ο καθένας στην ομάδα του, γιατί αυτό ο κόσμος δεν το ξέρει, θα διώξουν τους 8 και θα πρέπει ο Ρέμος να βρει μια δικαιολογία, η Βανδύ και όλοι αυτοί να διώξουν 8 παιδιά που θεωρούνται καλές φωνές. Αυτό είναι reality. Τους βάλουν. Σκέψτε ότι είναι 16 άνθρωποι οι οποίοι είναι προετοιμασμένοι αυτή τη στιγμή, σκέψτε την ψυχολογία τους. Και ο Μπο το έθιξε μέσα και είπε αυτά τα παιδιά μέσα σε μια νύχτα, εμείς τους ψάχνουμε όλους τώρα αυτούς, έτσι. Ψάχνουν την οικογένειά τους και μέσα σε μια νύχτα γίνονται στάρ. Και κάποια στιγμή εξαφανίζονται. Έχω την εντύπωση ότι στην προκειμένη περίπτωση, τουλάχιστον αυτά που έχουμε δει, είναι ίσως λίγο χειρότερα τα πράγματα. Γιατί ως επιτοπλίστων βλέπουμε παιδιά, τα οποία, τουλάχιστον αυτά που μου φτάσει σε αυτή τη φάση, τα οποία είναι σχεδόν επαγγελματίες. Όταν τους ρωτάνε, λένε ναι, εργάζομαι, το κάνω επαγγελματικά ή τραγουδάω σε ένα μαγαζάκι, σε ένα αυτό, σε ένα εκείνο. Αυτά λοιπόν τα παιδιά που κόβονται, βλέπεις τη στενοχώρια στο πρόσωπό τους. Το παρακολούθησα με πολύ προσοχή την προηγούμενη εβδομάδα και είδα 2-3 τέτοιες περιπτώσεις από επαγγελματίες. Μάλιστα, ήταν μια κοπέλα μέσα, η οποία τραγουδάει πολλά χρόνια επαγγελματικά και θεωρούσε αυτό ως τελευταία της ευκαιρία για να γίνει γνωστή, για να βγει και εκείνη λίγο πιο μπροστά.
Χριστίνα, και πολύ καλή τραγουδίστρια. Πολύ καλή τραγουδίστρια. Και παιδιά, είδε τον Μπέκη που πέρασε στην ομάδα και έκλαιγε. Και του έλεγε: Λιάγκα, κλάψε. Το δάκρυ δεν είναι κακό. Δηλαδή ένιωσε. Εδώ όλοι είπαν στο Δήμο. Έχει φτάσει σε τόσα χρόνια τραγουδάει και μπράβο του που αποφάσισε έστω και μετά από τόσα χρόνια να κάνει. Δηλαδή και μόνο αυτή η πρόταση φτάνει. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Ξέρουν ειδικά και ο Δήμος και τα άλλα παιδιά. Δηλαδή η κοπέλα που λες, νομίζω αναφέρει στη Γεωργία τη Δήμου που είναι 34. Μπράβο. Είναι εξαιρετική τραγουδίστρια. Ναι. Αλλά πόσοι εξαιρετικοί τραγουδιστές δεν έχουν βρει το δρόμο τους, πόσοι μέτροι τον έχουν βρει, αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι. Όπως και στα media, έτσι και στο τραγούδι. Δυστυχώς απορρίπτονται και πολύ καλοί. Το ξέρουμε. Και είναι ένας από τους όρους του παιχνιδιού. Φαντάζομαι όμως ότι όταν. Σε κάθε περίπτωση έχει την σκληρότητά του. Θα τα δούμε και στα επόμενα επεισόδια, θα τα δούμε πιο έντονα. Νανάμ, θα σου δώσω το λόγο αμέσως μετά.